Ο αθλητισμός ως δραστηριότητα που ενώνει και υπηρετεί την ιδέα της ειρήνης και της καταλλαγής ανήκει στον πυρήνα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού και ως ολυμπιακό πνεύμα διασώζεται και εκφράζεται και στην εποχή μας επισήμως από το έτος 1896 μέσα από τον θεσμό των Ολυμπιακών Αγώνων που αποτελούν το σημαντικότερο αθλητικό γεγονός παγκοσμίως κάθε 4 χρόνια. Δυστυχώς και στον χώρο του αθλητισμού διείσδησαν αλότριες δυνάμεις και συνδέθηκε με αυτόν η επιθετικότητα και η βία, οι οποίες οδήγησαν στα έκτροπα στο πλαίσιο του ποδοσφαιρικού αγώνος ΑΕΚ Δυναμό Ζάγκρεπ με πολλούς τραυματίες και ένα φύλαθλο της ΑΕΚ νεκρό. Και επιλαμβάνομαι της δυνατότητας που με δίνει αυτή η συνέντευξή μας να εκφράσω τα βαθύτατα συλληπιτήριά μου και της Μητρός Εκκλησίας στην οικογένεια του θύματος και να προσευχηθώ μαζί με τους οικείους του για την ανάπαυση της ψυχής του. Να τους δίνει τους οικείους του, την οικογένειά του και όλους τους φίλους του, να τους δίνει ο Θεός κουράγιο για να μπορέσουν να σηκώσουν αυτό τον βαρύ σταυρό.